Μικόλικο, πού είναι το μαμούσι? Πού είναι το μαμούσι, Ραβέτκος? Πού είναι το μαμούσι? Μπράβο, σπανιάλε που νιες. Σπανιάλε το ρόβεις. Teraz do tatusia płyń. Płyń do tatusia. Κοίτα. Co to za robi? Να πεις νερό. Μπράβο. Γέλα το στο πακοτάκι, γέλα. Να μαμά, κοίτα. Μπράβο. Ай, μάχει φιλμ. Δες τις εδώ πέρα, δες. Αχ, φιλμ κάνει η μαμά Νικολαγέτσκου. Κολύμπα, μπράβο. Κολύμπα. Μπράβο. Κούκλος. Cookie swimming unbelievable. Τέλειος. Αχ, κάτσε, περίμενε, Καρολίκα, δες τώρα. Πάμε να κάνουμε... Πάμε παρακνευωτιές, έτσι. Ναι. Πάμε, έλα. Κάνε. 1, 2, 3. Ποιος είναι αυτός? Ο Νικολαγέτσκου. Το αγοράκι μας. Ο Θεός μας. Κοίτα. Ναι. Μπράβο. Ο Θεός μας. Κοίτα. Γιάννα, Νικολαγέτσκου, Γιάννα. 1. Όπα. 2. Όπα, είσαι νεροϊπιές. Νεροϊπιές. Όχι. Μπράβο. Λοιπόν, έτοιμος, πάμε πάνω. 1. 2, δες Καρολίκα τώρα, Ναι. Καρολίκα. 3, έφυγε ο Νικολαγέτσκου. Ας πάμε να κάνεις τώρα και άλλη βουτιά. Κάτσε πάνω μου τώρα, κάτσε. Δες τώρα, μαμά. Δες τώρα. Έφυγε αυτός. Κολύμπα. Teraz do mamusi płyń. Brawo, do mamusi. Płyń. Chodźcie mamy. Płyń. O, pięknie odpoczywasz. O, pięknie. A teraz główka do tyłu. Brawo. Μπράβο, κεφαλάκι. Κάνε βιλά. Brawo. Τέλειος, μπράβο. Πάμε πάλι ψηλά πανώ. Dobra. Πάμε, έλα, δες τώρα, Καρολίκα. Πάμε ξανά πάνω.